κλάδος της εστίασης υπολογίζεται ότι πιθανότατα θα ανοίξει μετά το Πάσχα, στο πρώτο δεκαήμερο του Μαΐου όλα δείχνουν, εφόσον πάνε καλά τα κρούσματα. Από εκεί και πέρα, το νέο πρόγραμμα που ανακοινώθηκε αυτές τις μέρες από την κυβέρνηση, το πρόγραμμα της επανεκκίνησης των καταστημάτων, είναι ένα αίτημα που είχαμε κάνει εδώ και πολλούς μήνες με το εστία συγκρίσεις πανελλαδικά. Το θεωρούμε δίκαιο, είναι σε πολύ σωστή κατεύθυνση και χαιρόμαστε για την ανακοίνωση αυτού του προγράμματος. Το πρόβλημα όμως είναι ότι έχει 2-3 προβλήματα στη σύνταξή του, το οποίο αποκλεί πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό επιχειρήσεων από αυτή τη δυνατότητα της επανεκκίνησης. Συγκεκριμένα, δύο είναι οι διορθώσεις που ζητάμε να γίνουν. Η μία είναι με τα υποκαταστήματα που έχουν ανοίξει το 19 ή το 20 σε κάποιες περιοχές, τα οποία διαφοροποιούν τον τζίρο της επιχείρησης, νομίζοντας ότι έχει αύξηση τζίρου, ενώ είναι δεύτερη επιχείρηση ή τρίτη. Θα πρέπει να ξεχωρίσει τα υποκαταστήματα από τα κεντρικά. Το δεύτερο πολύ σημαντικό πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι υπάρχει ένα σκόφτης στο 30%, ότι πρέπει να υπάρχει 30% πτώση κοινώς σε επιχείρηση για να ζητήσει το κεφάλαιο της επανεκκίνησης. Αυτό αποκλείει γύρω στο 40% των επιχειρήσεων, γιατί το 30% πτώση το ζητάει από όλο το έτος του 2020, ενώ ο κορονοϊός ξεκίνησε τέλη Μαρτίου. Κοινώς μας ζητάει 2,5 μήνες και κάτι να έχουμε πτώση 30% χωρίς να υπήρχε καν κορονοϊός προ του κορονοϊού. Οπότε αυτό δυστυχώς αφήνει πολλές επιχειρήσεις απ' έξω, που είναι άδικο γιατί όλες οι επιχειρήσεις είναι 6 μήνες κλειστές εδώ και τώρα, εδώ και πόσο καιρό. Και θεωρούμε ότι όλες δικαιούνται έστω ένα πολύ χαμηλό ποσό για να μπορέσουν να αγοράσουν τα βασικά τους προϊόντα. Το αίτημά μας και η πρότασή μας είναι να μην αλλάξει, εννοείται, το ποσό, γιατί καταλαβαίνουμε τις οικονομικές δυσκολίες, να κατέβει το ανώτερο ποσό που δίνεται ανά επιχείρηση, ώστε να μπορέσουν να συμπεριλάβει και τις υπόλοιπες επιχειρήσεις που μένουν εκτός. Όλοι έχουν δικαίωμα στην επανεκκίνηση, πρέπει να επανεκκινήσουμε όλοι μαζί και όχι κάποιοι. Τις προηγούμενες μέρες συμμετείχαμε σε δύο τηλεδιασκέψεις που έγιναν για το Βόρειο Αιγαίο και για προβλήματα συγκεκριμένα της περιφέρειάς μας. Η μία ήταν με τον κύριο Σταϊκούρα και με το Υπουργείο Οικονομικών και η δεύτερη ήταν με τον κύριο Χαρίτση και το κομμάτι της ανάπτυξης από του ΣΥΡΙΖΑ. Εκεί θέσαμε επίσης τα προβλήματα και τα πανελλαδικά που υπάρχουν στον κλάδο μας, αλλά και τοπικά που υπάρχουν ακόμα περισσότερα λόγω των συγκυριών των τελευταίων ετών. Εισακουστήκαμε και ελπίζουμε να δούμε πράγματα στο μέλλον.